φτάνει. Όχι, παίζω με τον Ντέιμ. Και ποιο παίζει, για να το δω. Όχι, μαλάκα μαξιμάλι. Εντάξει, σε γάμισα εγώ. Round 1. Όχι ρε μαλάκα, θα έχεις αφήσει ρε. Δώσ' του ρε μαλάκα. Και παίξε και λίγο άμυνα. Πιο ήρεμα ρε μαλάκα. Πιο ήρεμα. Παίξε λίγο ήρεμα άμυνα. Θα χάσεις. Δώσ' ρε μαλάκα. Ωραία, φίλε, που γράφει ρε μαλάκα. Μου έχεις φάει το φαγητό. Δεν μπορώ ρε φίλε. Θες να παίξω δεύτερο γύρο. Πες εσύ. Πω πω ρε φίλε. Πανηγύρισε.